τραγούδι και χορό για να διασκεδάσουμε να καταλάβουμε κάτι ότι είναι το Fatherland. Έτσι νομίζω. Έχουμε και το Πάτροκλο μαζί μας, που είναι ένα καλύτερο τραγουδάκι χρόνια. Τώρα είναι 3-4 χρόνια, ορκίσαμε και φτιάξαμε το κτίριο και καταφέραμε σήμερα να έχουμε αυτούς τους ανθρώπους που μας έδωσαν τα χρήματα, άλλους 100, άλλους 500, άλλους 1000, άλλους 1000 και φτιάξαμε τέτοιο ωραίο ταμπέλα. Εκεί απάνω. Όσοι έχουν δώσει χρήματα, όσοι έχουν βοηθήσει και δεν έχουν το όνομα τους εκεί, να έρθουν στο κομίτι και να μας το πούνε, να έχουμε ένα λάθος καμμένο, να το διορθώσουμε. Αυτά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, προτάσω και το πρόβλημα, έχουμε και το λαχείο, Καπάς θα γίνει κομμάνι, εσείς εδώ θα είσαι. Λοιπόν, αυτά ιδιαίτερα το προτάσω, αυτό θα πρέπει να βοηθήσει να πάει και θα αρχίσει να παίξει εδώ πέρα για μας, μέχρι το μπορούμε και καθόμαστε και ευχαριστώ πάρα πολύ.
Bravo,